Γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για την παραγοντοποίηση. Παραγοντοποίηση ονομάζουμε τη διαδικασία μετατροπής μιας αλγεβρικής παράστασης από άθεσμα σε γινόμενο. Απλή παραγοντοποίηση είναι η εξαγωγή κοινού παράγοντα. Από τους αριθμούς βγάζουμε το μέγιστο κοινό διαιρέτη και από τις μεταβλητές βγάζουμε τις κοινές στο μικρότερο εκθέτη. Ένα παράδειγμα. Στους δύο όρους 3α τετράγωνο β τρίτης γ και μείον 21α πέμπτης γ τρίτης βγάζουμε κοινό παράγοντα το μέγιστο κοινό διαιρέτη των αριθμών που είναι το 3 και από τα γράμματα τα κοινά στο μικρότερο εκθέτη, δηλαδή το α στο τετράγωνο και το γ σκέτο. Μέσα τώρα στην παρένθεση θα μείνει ό,τι περισσεύει, δηλαδή το β στην τρίτη και το μείον 7α τρίτης γ τετράγωνο. Εκτός από αριθμό και μεταβλητή μπορούμε να βγάλουμε κοινό παράγοντα και πρόσημο. Στο παράδειγμα εδώ μείον χ μείον 1 βγάζουμε κοινό παράγοντα το μείον και μέσα στην παρένθεση μένει χ συν 1. Και στην περίπτωση όμως που και τα δύο είναι συν, πολλές φορές εξυπηρετεί να τα βάζουμε σε μία παρένθεση και απ' έξω να βάζουμε συν. Παραγοντοποίηση δύο όρων. Η πρώτη κατηγορία είναι με τη χρήση ταυτότητας διαφορά τετραγώνων. Στο πρώτο παράδειγμα έχουμε 4χ τετράγωνο μείον 9. Το 4χ τετράγωνο γράφεται σαν τετράγωνο, παρένθεση 2χ και όλο στο τετράγωνο και το 9 3 στο τετράγωνο. Έτσι με εφαρμογή της ταυτότητας έχουμε 2χ μείον 3 επί 2χ συν 3. Το δεύτερο παράδειγμα είναι λίγο πιο σύνθετο. Εδώ έχουμε τον αριθμό 25 επί την παρένθεση χ συν 1 και όλο στο τετράγωνο που θα το παρουσιάσουμε σαν ένα τετράγωνο. Πρώτα γράφουμε το 25 5 στο τετράγωνο και μετά το μαζεύουμε αγγείλει 5 επί παρένθεση χ συν 1 και όλο στο τετράγωνο που γίνεται παρένθεση 5χ συν 5 και όλο στο τετράγωνο. Κατόπιν εφαρμόζουμε την ταυτότητα και έχουμε παρένθεση 5χ συν 1 επί παρένθεση 5χ συν 9. Ένα ακόμη πιο σύνθετο παράδειγμα είναι και τα δύο παρενθέσεις. Εφαρμόζουμε την ταυτότητα κανονικά χρησιμοποιώντας όμως αγγείλες. Προσέχουμε στην πρώτη αγγείλη όταν βγάζουμε την παρένθεση που έχει μπροστά το μείον, αλλάζουμε τα μέσα πρόσημα. Κάνουμε και αναγωγή και έτσι έχουμε το αποτέλεσμα. Στη δεύτερη κατηγορία ασκήσεων βγάζουμε πρώτα κοινό παράγοντα και μετά εφαρμόζουμε την ταυτότητα διαφορά τετραγώνων. Στο παράδειγμα, 3α τρίτης β τετάρτης γ μείον 12α γ πέμπτης βγάζουμε πρώτα κοινό παράγοντα το 3α γ και έτσι μένει μέσα στην παρένθεση α τετράγωνο β τετάρτης μείον 4γ τετάρτης που μπορούμε να το παρουσιάσουμε σαν διαφορά τετραγώνων. Το α τετράγωνο β τετάρτης σαν παρένθεση αβ τετράγωνο και όλο στο τετράγωνο και το 4γ τετάρτης παρένθεση 2γ στο τετράγωνο και όλο στο τετράγωνο. Και βέβαια χρησιμοποιούμε αγγείλες. Εφαρμόζουμε την ταυτότητα και έχουμε το τελικό 3αγ επί παρένθεση αβ τετράγωνο μείον 2γ τετράγωνο επί αβ τετράγωνο και 2γ τετράγωνο που δεν μπορεί να παραγοντοποιηθεί άλλο. Η τρίτη είναι και η πιο δύσκολη κατηγορία. Στο πρώτο παράδειγμα έχουμε χ τετάρτης μείον 1 που βλέπουμε ότι μπορεί να παραγοντοποιηθεί με τη βοήθεια της ταυτότητας διαφορά τετραγώνων. Μάλιστα την εφαρμόζουμε δύο φορές. Πρώτα το χ τετάρτης μείον 1 γίνεται χ τετράγωνο και όλο στο τετράγωνο μείον 1 και έχουμε παρένθεση χ τετράγωνο μείον 1 επί χ τετράγωνο συν 1. Αλλά δεν τελειώνουμε γιατί η πρώτη παρένθεση μπορεί να αναλυθεί περαιτέρω και έτσι έχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Στο δεύτερο παράδειγμα όμως τα πράγματα είναι δύσκολα. Δεν έχουμε καν διαφορά, δηλαδή πλην μεταξύ των δύο όρων. Επιστρατεύουμε τη φαντασία μας προσθέτοντας και αφαιρώντας συγχρόνως το 4χ τετράγωνο. Έτσι σχηματίζουμε την ταυτότητα παρένθεση χ τετράγωνο συν 2 και όλο στο τετράγωνο και το απομένον 4χ τετράγωνο μπορούμε να το γράψουμε και αυτό σαν τετράγωνο. Έτσι μπορούμε τώρα να εφαρμόσουμε κανονικά την ταυτότητα. Για να δούμε λοιπόν τι κάνουμε όταν έχουμε τρεις όρους. Πρώτα κοιτάζουμε μήπως είναι ανάπτυγμα της ταυτότητας α και β και όλο στο τετράγωνο ή α πλην β και όλο στο τετράγωνο. Στο πρώτο παράδειγμα έχουμε 4χ τετράγωνο συν 4χ συν 1. Παρατηρούμε ότι το 4χ τετράγωνο είναι τετράγωνο του αριθμού 2χ και όλο στο τετράγωνο. Και το 1 επίσης μπορεί να γραφτεί 1 στο τετράγωνο. Το μόνο που μας μένει είναι να ελέγξουμε αν το 4χ είναι το διπλάσιο γινόμενο. Που πραγματικά είναι, γιατί 2 επί 2χ επί 1 κάνει 4χ. Επομένως γράφεται 2χ συν 1 και όλο στο τετράγωνο. Στο δεύτερο παράδειγμα, με το που βλέπουμε όλη αυτή την ποσότητα, παθαίνουμε ένα πανικό. Κοιτάζοντας όμως πιο ψύχραιμα, ξεχωρίζουμε τα δύο τετράγωνα. Φυσικά το χ τετράγωνο, αλλά και το 1 τέταρτο που μπορεί να γραφεί 1 δεύτερο και όλο στο τετράγωνο.
Ελέγχουμε τώρα το διπλάσιο γινόμενο, 2 επί χ επί 1 δεύτερο που μας κάνει χ. Επομένως, εύκολα πλέον γράφουμε χ συν 1 δεύτερο και όλο στο τετράγωνο. Ωραία. Είπαμε τι γίνεται όταν οι τρεις όροι μου είναι ανάπτυγμα μιας ταυτότητας. Αλλά τι γίνεται αν δεν είναι. Εδώ κάνουμε τα εξής. Προσπαθούμε να σπάσουμε το μεσαίο όρο στα 2, έτσι ώστε να δουλέψουμε μετά με ομαδοποίηση. Και πώς γίνεται αυτό? Βρίσκουμε δύο αριθμούς που να έχουν άθροισμα το συντελεστή του μεσαίου 3 και γινόμενο τον τελευταίο όρο, συν 2. Ξεκινάμε από το συν του γινωμένου που μας κάνει να καταλάβουμε ότι πρόκειται και οι δύο αριθμοί που ψάχνουμε είναι ομόσιμοι. Ποιοι αριθμοί τώρα έχουν γινόμενο 2 και είναι ομόσιμοι? Το συν 1 συν 2 ή το πλην 1 πλην 2. Επειδή όπως είπαμε προηγουμένως πρέπει να έχουν άθροισμα συν 3, επιλέγουμε τελικά το πρώτο ζευγάρι. Έτσι έχουμε χ τετράγωνο και 3 χ και 2 είναι ίσο με χ τετράγωνο και χ και 2 χ και 2. Παίρνουμε τα δύο πρώτα και βάζουμε κοινό παράγοντα το χ και από τα δύο δεύτερα το 2. Και έτσι έχουμε τελικά παρένθεση χ συν 1 επί χ συν 2. Τη μέθοδο αυτή μπορούμε να τη χρησιμοποιούμε όταν ο συντελεστής του χ τετράγωνου είναι 1. Στο επόμενο λοιπόν παράδειγμα πρέπει πρώτα να βγάλω κοινό παράγοντα το μείον και μετά να εφαρμόσω τη μέθοδο. Έτσι σπάμε τώρα το μεσαίο ως εξής. Ψάχνουμε δύο αριθμούς που να έχουν άθροισμα μείον 1 και γινόμενο μείον 12. Το μείον του γινωμένου σημαίνει ότι οι αριθμοί είναι ετερόσιμοι. Εδώ τα ζευγάρια των αριθμών που είναι ετερόσιμοι και έχουν γινόμενο μείον 12 είναι αρκετά. Τα γράφουμε όλα και επιλέγουμε τελικά αυτά που έχουν άθροισμα μείον 1, που δεν είναι άλλα από το συν 3 και το μείον 4. Έτσι σπάμε το μεσαίο όρο μείον χ που γράφεται συν 3χ και μείον 4χ. Βγάζουμε κοινό παράγοντα από τα δύο πρώτα το χ και από τα δύο δεύτερα το 4 και έτσι έχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Όταν έχουμε τώρα 4 όρους τι κάνουμε? Η πρώτη κατηγορία είναι και η πιο συχνή. Είναι η κατηγορία ομαδοποίηση 2 συν 2. Ας δούμε το παράδειγμα. Βγάζουμε κοινό παράγοντα από τα δύο πρώτα το χ τετράγωνο και από τα δύο δεύτερα το 2. Και έτσι έχουμε το τελικό αποτέλεσμα. Στη δεύτερη κατηγορία η προηγούμενη ομαδοποίηση 2 συν 2 αποτυγχάνει. Έτσι προσπαθούμε με κάποιο άλλο τρόπο. Παρατηρούμε ότι αν τα γράψουμε με διαφορετική σειρά και από τα τρία δεύτερα βγάλουμε κοινό παράγοντα το μείον, προκύπτει διαφορά τετραγώνων. Ένα στο τετράγωνο, μείον χ, μείον ψ και όλο στο τετράγωνο. Χρησιμοποιούμε και αγγείλες, γιατί το δεύτερο είναι σε παρένθεση, και προσέχουμε, επειδή έχει μπροστά, στις παρενθέσεις που έχει μπροστά μείον, όταν τις βγάζουμε να αλλάζουμε τα μέσα πρόσημα. Και καταλήγουμε παρένθεση 1 μείον χ συν ψ επί 1 συν χ μείον ψ. Αν αποτύχει και αυτό, δηλαδή η ομαδοποίηση 3 συν 1, το μόνο που μας μένει να ελέγξουμε αν είναι ταυτότητα κύβου, δηλαδή α και β και όλο στην τρίτη, ή α πλην β και όλο στην τρίτη. Αυτή η κατηγορία είναι πάρα πολύ δύσκολη και πάμε ψάχνοντας. Βλέπουμε πρώτα το χ στην τρίτη και στο τέλος το μείον 1 που γράφεται μείον 1 στην τρίτη. Από τη στιγμή που έχουμε την υπόνοια της ταυτότητας λειτουργούμε ανάποδα. Πάμε στο πρόχειρο και γράφουμε το ανάπτυγμά της και επιβεβαιώνουμε αν είναι το ίδιο ή όχι. Στην τέταρτη περίπτωση έχουμε ένα πάντρεμα των προηγούμενων. Πρώτα κάνουμε διαφορά τετραγώνων με αγγείλες κανονικά. Βγάζουμε παρενθέσεις και παρατηρούμε ότι σε κάθε μία από αυτές έχουμε μέσα 4 όρους. Συνεχίζουμε, κάνουμε ομαδοποίηση στην πρώτη αλλά και στη δεύτερη και καταλήγουμε στο αποτέλεσμα. Τι κάνουμε όταν έχουμε 5 όρους? Εδώ δεν μπορούμε να τα πάρουμε κατά ομάδες 2 και 2 και έτσι κοιτάζουμε αν κρύβεται μέσα μια ταυτότητα. Στο παράδειγμα, τα 3 πρώτα εύκολα βλέπουμε ότι είναι ταυτότητα χ συν ψ και όλο στο τετράγωνο και από τα 2 τελευταία ότι μπορούμε να βγάλουμε κοινό παράγοντα το μείον 4. Έτσι μέσα στις παρενθέσεις υπάρχει το χ συν ψ που το βγάζουμε κοινό παράγοντα. Παραγοντοποίηση χρησιμοποιούμε πολλές φορές και σε προβλήματα. Στο παράδειγμα, έχουμε ένα ορθογώνιο τρίγωνο με υποτείνουσα το γ. Επιπλέον ισχύει α συν γ ισούται με 3β δεύτερα, δηλαδή μας δίνει μια σχέση που συνδέει τις πλευρές. Και ζητάει να αποδείξουμε ότι το α είναι 5γ 13. Στο ορθογώνιο τρίγωνο ισχύει το Πυθαγόριο θεώρημα. Δηλαδή γ στο τετράγωνο ισούται με α τετράγωνο και β τετράγωνο ή αλλιώς β τετράγωνο ισούται με γ τετράγωνο μείον α τετράγωνο. Ξεκινάμε από τη δοθήσα σχέση τώρα, α και γ ισούται με 3β δεύτερα και υψώνουμε στο τετράγωνο. Έτσι έχουμε παρένθεση α και γ και όλο στο τετράγωνο ισούται με 3β δεύτερα σε παρένθεση και όλο στο τετράγωνο, που μας κάνει
α τετράγωνο συν 2α γ συν γ στο τετράγωνο ισούται με 9β τετράγωνο τέταρτα. Κάνοντας απαλυφή έχουμε 4α τετράγωνο και 4α γ και 4γ τετράγωνο ισούται με 9β τετράγωνο. Από την πρώτη σχέση, το Πυθαγόριο θεώρημα, έχουμε ότι β τετράγωνο ισούται με γ τετράγωνο μείον α τετράγωνο, που το αντικαταστούμε και έχουμε 4α τετράγωνο και 4α γ συν 4γ τετράγωνο ισούται με 9 επί γ τετράγωνο μείον α τετράγωνο, που μας κάνει 9γ τετράγωνο μείον 9α τετράγωνο. Θα πάμε τώρα όλα στο πρώτο μέρος και έχουμε 13α τετράγωνο και 8α γ μείον 5γ στο τετράγωνο ισούται με το 0. Παρατηρώντας τους συντελεστές, το 13, το 8 και το 5, βλέπουμε ότι 5 και 8 κάνει 13. Θα μου πεις και τι συμβαίνει αυτό. Σημαίνει ότι το 8α γ μπορούμε να το γράψουμε 13α γ μείον 5α γ. Έχουμε 4 όρους που τους παραγοντοποιούμε κατά ομάδες 2 συν 2. Από τα δύο πρώτα βγάζουμε το 13α και από τα δύο δεύτερα το μείον 5γ. Και έτσι έχουμε παρένθεση α συν γ επί 13α μείον 5γ ισούται με το 0. Όταν ένα γινόμενο είναι 0, σημαίνει ότι κάποιος παράγοντας είναι 0. Και επειδή το α συν γ δεν μπορεί να είναι 0, μιας και τα α και γ είναι θετικοί αριθμοί σαν μήκη πλευρών, θα είναι 0 η δεύτερη παρένθεση. Έτσι, 13α μείον 5γ ισούται με το 0, το οποίο μας δίνει ότι α είναι 5γ 13, που είναι και το ζητούμενο.